Γεια σας φίλοι μου, σήμερα βρίσκομαι στο συνεταιρισμό 2 Scoop. Δεν είμαι εδώ τυχαία, προτιμώ να ψωνίζω τελικά μου από συνεταιρισμούς για τους εξής δύο λόγους. Πρώτον, γιατί τέτοιου είδους εγχειρήματα δεν έχουν στόχο το κέρδος, αλλά τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Και δεύτερον, γιατί εδώ ο καταναλωτής μπορεί να γίνει συνιδιοκτήτης του μάρκετ από το οποίο ψωνίζει. Για περισσότερες πληροφορίες μπαίνετε εδώ. Ω Παναγιώτη, καλά είμαστε. Όλα καλά. Πώς πάει η εκπομπή, βλέπω views εκεί, χαμός γίνεται. Τρελής, πολύ καλά, πολύ καλά. Πέφτουν τα συστήματα να πούμε, μόλις βγαίνει στον αέρα. Λοιπόν, Πες το, τι θα θέλεις. θέλω κόκκινη και πράσινη πιπεριά και μελιτζάνα. Ό,τι θες να το βρεις εδώ πέρα, υπέροχα λαγανικά, βιολογικά, οικολογικά που σέβονται και τον συνάνθρωπο και τον περιβάλλον. Who took the bomb? Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε μια ακόμα εκπομπή Try This at Home. Σας κάνουμε τα δύσκολα εύκολα. Κάτι σαν την κβαντομηχανική, όπως όταν μια γάτα μπαίνει σε ένα μπαρ ή και δεν μπαίνει. Σήμερα κάνουμε μια συνταγή με χιλοπιτάκια από μουσες πιερίων, λουκάνικο, μελιτζάνα και σάλτσα ντομάτας. Ξεκινάμε να κόψουμε λαχανικά και λουκάνικο. Θα κόψουμε πρώτα τα λουκάνικα σε κουφετάκια, περίπου σε αυτό εδώ το μέγεθος, και θα τα αφήσουμε στην άκρη. Γιατί δεν θα τα βάλουμε πρώτα στο τηγάνι. Απλά να τα έχουμε έτοιμα. Η συνταγή που κάνουμε σήμερα είναι για 4 άτομα, οπότε χρησιμοποιώ 2 λουκάνικα. Θα πρέπει τα υλικά να τα κάνουμε όλα περίπου στο ίδιο μέγεθος, ούτως ώστε να μαγειρευτούν μαζί και ομοιόμορφα, για να μην καταλήξουμε να έχουμε καμένα και ομά υλικά στο τέλος. Θα κόψουμε τις πιπεριές σε μικρά κομμάτια. Θα βγάλουμε τα σπόρια από μέσα γιατί δεν είναι ωραία όταν μαγειρεύονται. Ξεκινάμε και τα κόβουμε αυτή τη λογική. Κόβουμε αρχικά μεγάλες λωρίδες. 4 μεγάλες λωρίδες. Μετά ανάλογα το πόσο μικρά τα θέλουμε. Το ίδιο και για αυτήν. Ας βάλουμε και μια κόκκινη πιπεριά. Ωραία. Παίρνουμε τη μελιτζάνα. Βγάζουμε την άκρη, κόβουμε περίπου το 1 τρίτο της μελιτζάνας. Πρέπει να προσέχουμε με τη μελιτζάνα, να την κόψουμε στο τέλος, γιατί άμα την κόψουμε από την αρχή μπορεί να μας μαυρίσει. Μερικά τύπ για τη μελιτζάνα. Πρώτον, πρέπει να είναι μαλακή όταν την παίρνουμε. Δεύτερον, άμα είναι πικρή, την αφήνουμε για λίγη ώρα με το αλάτι και μετά την ξεπλένουμε. Τρίτον, θα πρέπει όταν τη βάζουμε τη μελιτζάνα στο τηγάνι, να μην βάζουμε συνέχεια λάδι, γιατί η μελιτζάνα έχει την ιδιότητα να ρουφάει το λάδι. Και στο τέλος θα μας γίνει πολύ λαδερή. Όπως βλέπετε, την κόβω σε μικρά κυβάκια. Θα μαγειρευτεί πάρα πολύ γρήγορα. Λοιπόν, θα μεταφέρω τα λαχανικά μου σε ένα άλλο σκεύος για να έχω λίγο χώρο να κόψω το κρεμμύδι. Συμβουλή για κρεμμύδι. Το αποφεύγουμε σε fast food και χώρους εστίασης όταν είναι από πριν κομμένο, γιατί το κρεμμύδι έχει την ιδιότητα να απορροφά μικροοργανισμούς και μικρόβια. Που όλα αυτά μετά καταλήγουν μέσα σε εμάς. Έχω φοιτητής είμαι, τα ξέρω αυτά. Έτσι δεν είναι, ρε Χριστάκη? Ωραία, πάμε τώρα τηγάνι. Ποιο είναι αυτό το συστατικό? Είναι η κόκκινη πιπεριά. Έχουμε βάλει το νερό με μπόλικο αλάτι στην κατσαρόλα για να βράζει από πριν, για να γλιτώσουμε λίγο χρόνο. Και τώρα πάμε να κάνουμε τη σάλτσα μας με τα λουκάνικα. Αρχικά θα ρίξουμε λάδι. Ωραία. Και ρίχνουμε πρώτα τις πιπεριές. Ανακατεύουμε λίγο. Είναι καλό να αλατίσουμε τα λαχανικά όταν τα τηγανίζουμε για να μαραθούν πιο εύκολα. Ωραία, ρίχνουμε τώρα και τα λουκάνικα μαζί με το κρεμμύδι. Κάνουμε πρώτα ένα ανακάτεμα τα λουκάνικα. Ρίχνουμε και το κρεμμυδάκι. Σακ, έτοιμο. Ανακατεύουμε. Μην αγχώνεστε που είναι
δύσκολα τα κρεμμυδάκια, σιγά σιγά με το μαγείρεμα μαλακώνουνε. Όπως είπαμε και πριν, try this at home. Ρίχνουμε και τις μελιτζάνες. Τώρα θα προσθέσουμε τα μπαχαρικά μας. Θα βάλουμε μαύρο πιπέρι. Θα βάλουμε λίγο κόκκινο πιπέρι. Και ξανανακατεύουμε. Τα λουκάνικα έχουν ήδη μπαχαρικά μέσα, οπότε δεν χρειάζεται να το μπουχτίσουμε κι εμείς με πολλά εξτρά. Ωραία. Σιγά σιγά ετοιμαζόμαστε να βάλουμε και τη σάλτσα. Η σάλτσα που χρησιμοποιώ είναι ήδη έτοιμη, γι' αυτό δεν χρειάζεται πολύ χρόνο για το βράσιμο. Ανακατεύουμε λίγο και θα πρέπει να προσθέσουμε και λίγο νερό. Ωραία. Το νερό μας έχει αρχίσει να βράζει, οπότε εμείς ρίχνουμε το χυλοπιτάκι. Οπ. Προσοχή, όλα τα χειροποίητα ζυμαρικά θέλουν πάρα πολύ λίγο χρόνο, περίπου 3 λεπτά. Άμα την ξεχάσετε, υπάρχει κίνδυνος να σας λασπώσει. Όταν βράζουμε ζυμαρικά, ένας πάρα πολύ καλός τρόπος για να μην μας χυθούν είναι να βάλουμε μια βεργμένη ξύλινη κουτάλα εδώ πάνω. Έτσι εμποδίζει τον αφρό από το να βγει. Έχουμε λίγο χρόνο για να βράσει η σάλτσα με το λουκάνικο και το χυλοπιτάκι, οπότε θα πάρουμε και θα τρίψουμε τη φέτα. Εγώ προτιμώ να την κόβω αρχικά σε φέτες και μετά παίρνω αυτές τις φετούλες και τις κάνω με το χέρι μου έτσι, γιατί αλλιώς θα λιώσει. Τη φέτα θα τη βάλουμε στο τέλος. Μόλις τελειώσει η σάλτσα, θα τη ρίξουμε από πάνω και θα δέσει όλη τη σάλτσα. Θα δείτε, θα δώσει μια πάρα πολύ ωραία γεύση στο φαγητό μας. Ωραία. Πάμε και να κόψουμε το μαϊντανό μας. Ο μαϊντανός θα μπει ακόμα πιο μετά και από τη φέτα. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Η σάλτσα σιγά σιγά έχει αρχίσει να δένει. Οπότε, είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε το χυλοπιτάκι μέσα στη σάλτσα. Οπ. Τα βγάλαμε λίγο πιο νωρίς από ό,τι ενδείκνυται, γιατί θα βράσουν και με τη σάλτσα. Ανακατεύουμε. Έχουμε ακόμα 2 βήματα. Θα ρίξουμε πρώτα τη φέτα. Ωραία. Θα με θυμηθείτε, μόλις βάλετε τη φέτα μέσα και το δοκιμάσετε, ανακατεύουμε επίσης καλά, να πάει παντού η φέτα. Και τέλος, βάζουμε το μαϊντανό. Το μαϊντανό το βάλαμε στο τέλος, γιατί το θέλουμε να κρατήσει τη φρεσκάδα του. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Πάμε να σερβίρουμε. Χυλοπιτάκι κοκκινιστό με λουκάνικο. Συνταγή για 4 άτομα. 2 λουκάνικα. Χυλοπιτάκι μουσες πιερίων. 1 πράσινη και 1 κόκκινη πιπεριά. 1 κρεμμύδι. 1 μικρή μελιτζάνα. 200 γραμμάρια φέτα. Σάλτσα ντομάτας. Κόκκινο πιπέρι. Τριμμένο τυρί. Λάδι. Αλάτι και πιπέρι. Τελειώσαμε με τη συνταγή. Επιλέγω να συνοδεύσω αυτή τη συνταγή με μαλακό τυρί και ένα domaine le fleuve Mondrache et grand cru. Τα λέμε στην επόμενη εκπομπή.